Γέμισε η ζωή μου με καπνούς και με σκοτάδια και σωρούς από πακετάδια. Αυτό μου ήρθε. Μπορεί να είναι ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Θα πω. Ηρωίδα τραγωδίας. Μύδια. Θα ήθελα να υποδηθώ στη φάση που είμαι. Όχι, θα ήθελα, κατάλαβες. Ο Ντέξτερ. Τώρα ακουμπάς ένα πολύ ευαίσθητο σημείο, γιατί αγαπάω πάρα πολύ. Όχι τους σύριαλ, εννοώ, ξέρεις, αγαπάω πολύ αυτές τις ιστορίες και παρακολουθώ πολύ. Τώρα με την καραντίνα, βλέπω λίγο παραπάνω. Υπάρχουν μέρες που δεν βλέπω καθόλου, υπάρχουν μέρες που βλέπω, ξέρω εγώ, από μισή ώρα μέχρι το πολύ, ξέρω εγώ, 2-2,5 ώρες να δω μια ταινία. Δεν βλέπω πάρα πολύ, όχι. Κανένα. Δεν μ' αρέσουν καθόλου τα reality, δεν θα πήγαινα. Δεν μπορώ. Αλήθεια δεν μπορώ. Κάπως με πιάνει, ξέρεις, ένα πράγμα που δεν θέλω να πάω. Δεν θέλω να πολυπλησιάσω. Έχω social media αναγκαστικά λόγω δουλειάς, τα οποία τα ενημερώνω όσο τακτικά γίνεται σε σχέση με τη δουλειά πάντα. Αλλά σε σχέση με τη δουλειά μου είναι πολύ δύσκολο να μπω στη διαδικασία να αποστάρω συνέχεια για τη ζωή μου, για αυτά που κάνω, για εκεί που είμαι και όλα αυτά. Δεν το έχω πολύ. Στην αρχή φοβήθηκα πάρα πολύ. Στους πρώτους μήνες δηλαδή της καραντίνας ήμουνα τρελή. Δηλαδή με κοροϊδεύανε οι άνθρωποι, έβγαινα από το σπίτι με γάντια, μάσκες. Πήγαινα, ξέρω εγώ, στο μαγαζάκι της γειτονιάς και μιλάμε τότε ότι είχαμε κάτι σε, ξέρω, 30 κρούσματα τη μέρα. Πήγαινα στο μαγαζάκι, γύριζα, έκανα απολύμανση, πέταγα γάντια, έβγαζα μάσκες, έβαζα, πλενόμουν 20 δευτερόλεπτα, ξέρεις αυτό, στα χέρια αυτά έτσι, έβαζα υγνόπνευμα στη μύτη, γιατί είχα ακούσει ότι αυτό που λένε ότι ο ιός μπαίνει και κάνει, ας πούμε, αποικία στη μύτη, έβαζα υγνόπνευμα στη μύτη, καθάριζα όλα τα πράγματα που έπαιρνα και καθάριζα και τα κλειδιά και το πορτοφόλι και την κάρτα, ας πούμε, αν είχα χρησιμοποιήσει κάρτα. Τρέλα, αφού είχα φοβηθεί πολύ στην αρχή. Τώρα έχω αρχίσει και κάπως... Εντάξει, έχω εξοικειωθεί, δεν φοβάμαι τόσο πολύ. Εντάξει, αν το σκεφτείς, είμαι κάπου στη μέση. Εντάξει, όχι ακριβώς στη μέση. Θέλω να πιστεύω ότι είμαι λίγο πριν τη μέση. Οπότε αισθάνομαι ότι έχω μεγαλώσει και αισθάνομαι σε κάποια πράγματα νιώθω πολύ καλύτερα τώρα από ό,τι ένιωθα, ξέρω, στα 20. Θα ήθελα πολύ να συνεργαστώ, ξέρεις, να κάνω, ας πούμε, μια ταινία με τον Σορεντίνο. Θα ήθελα πολύ να γνωρίσω τον Αλμοδοβάρ και να παίξω μια ταινία του. Εντάξει, και τον Ταραντίνο, δεν θα έλεγα όχι. Κοίταξε, είμαι πολύ αισιόδοξη. Θεωρώ ότι ήταν κάτι το οποίο, ξέρεις, θα γινόταν κάποια στιγμή. Ήταν η στιγμή να γίνει, για κάποιο λόγο έγινε τώρα. Αυτό που βγήκε και αυτό που δημοσιοποιήθηκε, ας πούμε, ήταν περισσότερο από αυτό που περίμενα, δηλαδή σοκαρίστηκα κι εγώ πολύ. Το μετά θα είναι καλύτερο, οπότε να είμαι αισιόδοξη. Φίβος. Είναι ο πιο καλός, ο πιο γλυκός, ο πιο ταλαντούχος άνθρωπος που ξέρω. Είναι στη φάση που κλείνει το καινούριο του δίσκο και νομίζω ότι άκουγα χθες τα καινούργια κομμάτια, νομίζω ότι θα είναι, τολμώ να πω ότι ίσως είναι ο καλύτερος του δίσκος. Πω, τι είπες τώρα. Λοιπόν, παρτάρα κάπου στη θάλασσα, μπαρ, που ξεκινάει, ξέρεις, από νωρίς το απόγευμα, που δύο ήλιος, κοκτέιλ, χαμός, μετά το μπάνιο, που έχεις περάσει τέλεια όλη τη μέρα, με άπειρο κόσμο, που είσαι αγκαλιά με όλους, και χορεύεις ασταμάτητα μέχρι την ανατολή του ηλίου. Κάπως έτσι το σκέφτομαι.